Καλησπέρα παιδιά, εδώ Λευτέρης 067 και σήμερα παίξουμε Minecraft επεισόδιο 6, συγγνώμη. Στο προηγούμενο επεισόδιο σας είχα δείξει, βασικά είχα φτιάξει το εξωτερικό του σπιτιού. Καλά, μην τα κοιτάτε αυτά, παιδιά, εγώ τα έκανα. Είχαμε φτιάξει το εξωτερικό. Παιδιά, δεν έκανα το εξωτερικό, μαντέψτε, γιατί έφτιαξα αυτό. Ναι, άλλοι θα μου πείτε το έκανα το creative. Ναι παιδιά, δεν το έκανα όμως. Αυτό δεν το έχω. Κάτι μόνο θα να κάνω. Εδώ πέρα παιδιά, όλο εδώ μέσα είναι ο μηχανισμός. Παιδιά, μην το κοιτάτε, δεν είναι σχεδόν τίποτα. Πώς θα πάρουμε το redstone τώρα. Σωθήκαμε. Ναι παιδιά. Αυτός είναι ο μηχανισμός που περνάει από εδώ μέσα, πάει από κάτω, να το κλείσουμε, πάει από κάτω και βγαίνει στην άλλη μεριά. Βγαίνει, νομίζω κάπου εδώ. Να, βγαίνει εδώ. Βγαίνει εδώ. Περνάει από εδώ πέρα, γυρνάει από κάτω, βγαίνει από εδώ πάνω. Πάει στο άλλο πίσω από δίπλα, από κάτω και πάει εκεί πέρα. Εντάξει, δεν είναι κάτι σημαντικό. Είναι... πώς θα σας το πω. Εντάξει, είναι αρκετό για μένα. Να σας πω δηλαδή, κάτι θα σας πω, δεν θυμάμαι. Ναι! Παιδιά, κάτι έχουμε συνηθίσει. Το ασανσέρ δεν ξέρω αν σας άρεσε, δεν κοίταξα στα σχόλια. Ελπίζω να μου γράψατε. Καλά, εντάξει, δεν μπορώ να πω, είναι λίγο αργό. Αργοπορημένο βασικά. Αλλά καλό είναι. Για μένα με βολεύει. Πάει αρκετά, σχεδόν αρκετά γρήγορα. Να παιδιά, εδώ πέρα βάλω πολλά χωριά να μην βγουνε mobs. Εδώ πέρα θα έκανα κι άλλο τζάκι, αλλά ποιος πάει never τώρα. Εδώ πέρα θα το έκανα αυτό για να κάνω μια βεραντούλα, αλλά ποιος μπηδαγάρι δεν παίξουμε. Πάμε να φτιάξουμε τη βεραντούλα μας. Λοιπόν, θα χρειαστούμε... πώς να πάμε 13, ας πάρουμε 13 τέτοια. Όχι λάπης. Πήραμε και 14. Ας πάρουμε και 14 από αυτά. Όχι, 15, 14 από αυτά. Πού είναι, δεν βρω τώρα. Όχι, τέτοια, δεν τα θέλουμε τέτοια. Πού είναι τώρα. Θα παίρνουμε όλη στίβα από αυτά. Και πάμε να φτιάξουμε... όχι πάλι, όχι. Έλα, γιατί το κάνω αυτό. Είδατε παιδιά, με κλειδώνει απ' έξω. Με κλειδώνει απ' έξω, μόνο και μόνο και θέλω να σπάσει. Επειδή παιδιά, από ό,τι καταλάβετε, κλείνω αυτό εδώ πέρα. Βλέπετε, τώρα ενώ έχω κλειστό και δείξω πάλι δεν θα μπορέσω να μπω. Ξαναπάμε με το σανσέρ. Παιδιά, κάτι να κάνω πέρα να το διορθώσω. Πρέπει κάποιος να το διορθώσω, παιδιά. Ας μην πέσουμε, πώς πήγαμε. Παιδιά, θα κάνω κάποιο διαφορετικό, δεν ξέρω αν σας αρέσει εσάς. Ας κάνω μια σκασίλα που θέλετε εσείς. Πού το... εντάξει, τώρα από εκεί πέρα, νομίζω. Πάμε κάπως έτσι. Ένα τέτοιο εκεί. Κάπως έτσι, παιδιά, νομίζω θα το κάνουμε. Κάπως έτσι, αν το τύχει και αν βγει καλό. Τι κάνω! Δεν μου σπάσει τα νεύρα τώρα. Όχι, με πέσεις κι αυτό. Είμαι περίεργος. Είμαι παράξενο παιδί. Άρα! Φίλε, τι κάνω τώρα, μου σπαστά.
νεύρα. Παιδιά, πραγματικά μου έχει σπάσει τα νεύρα τώρα. Νομίζω ότι κάτι έκανα λάθος. Ή δεν έκανα. Δεν θυμάμαι, παιδιά, το οποίο κάτι πρέπει να έκανα λάθος εδώ. Εκεί από εδώ. Θα την κάνουμε λίγο, παιδιά, μπουρδελέ. Παιδιά, εντάξει, είμαι άχρηστος. Όχι ακριβώς. Εντάξει, μωρέ, πώς κάνετε έτσι. Εντάξει. Νομίζω ότι... Όχι! Όχι, μη παίζεις κάτω. Ούτε δεν μη παίζεις, μη παίζετε. Τι μου το κάνετε αυτό, γιατί μου το κάνετε αυτό. Όχι, ούτε εσύ πάλι δεν θέλω να παίζεις. Μη παίζεις αν παίζεις αυτό, κρατήθηκε. Όχι πάλι. Συγκρατώ τα νεύρα μου. Με ξεσπάσα! Στο Minecraft. Μη το κάτσε. Μη εξαπλείς. Μη εξαπλείς. Όχι. Πάρα και πιο γρήγορα, δεν μπορείς να πας. Αργείς! Έτσι και θα ξαναπέσω στο ψωμί. Να βάλω αυτό. Και ας μην κάνουμε λαθάκι αυτή τη φορά. Πάμε σιγά. Ένα εκεί. Εδώ. Και είναι εδώ. Ωραία. Πάλι καλά. Και ας πάμε αυτά, παιδιά. Γιατί έτσι δεν πέφτεις. Αυτό είναι σίγουρο. Και όσους δεν το πιστεύουν, θα έλεγα μια φράση τώρα, αλλά δεν είναι καλή. Αυτό. Ας πω να έχουμε το τόρτσο. Και πάνω που πήγαινε να πάρω το... Σιγά μην πήγαινε πλάτη. Σιγά μην πήγαινε το... Πώς καλά πήγαινε. Τι θες? Άσε με κάνω βίντεο μου βλέπεις και το πάμε. Ωραία παιδιά, μιλάς με φίλο μου, είναι με μαλάκια. Σιγά μην πήγαινε. Αντί. Καλά είναι. Καλά είσαι. Παιδιά, μέσα στο επόμενο επεισόδιο θα κάνουμε μετακόμιση. Μετακόμιση. Ναι, σίγουρα. Τι κάνει. Παιδιά, πάει, χαθήκαμε. Πιάνεις το πια. Αυτό θα μέτρα πολιτικός, θα κάνει καλός. Είμαι και λίγο φωτάκι, δεν βλέπω να κάνω mobs. Τι ένα. Βάλε και κλείσει. Κλείσε. Μην μου αντιμιλάς εμένα. Έτσι, μπράβο. Πάμε και να βάλουμε φυσικά στη γωνία. Ένα εκεί. Τουπί. It's okay. Παιδιά, εντάξει. Παιδιά, αυτό ήταν, όχι, δεν ήταν αυτό που φτιάξαμε. Τελείωσε αυτό που φτιάξαμε, αλλά θα να κάνουμε και κάτι άλλο. Το είχα προσχεδιάσει από την προηγούμενη φορά, που είναι...
μισή. Παιδιά θα μας τρελάνει. Μπορούμε να μπροστά στα μάτια μας και να μην το βλέπουμε. Μπροστά στα μάτια μας ήτανε. Στα μάτια μου, με τα δικά σας. Με τα δικά σας. Το έχω χείσει. Ναι παιδιά, αυτό είναι σχεδόν. Δεν είμαστε για να είναι. Παιδιά, έτσι είναι ωραίο. Γιατί πήρα μόνο 2. Παιδιά, δεν κοιτάω πάνω. Δεν κοιτάω πάνω. Για πάμε πάνω. Παιδιά. Θα κοιτάξω στην πόρτα να μπει κανένα μόμπς και να κάνει ουί και να πέσει από το νερό. Αυτό το νερό, από το νερό. Πάρε 2. Τι κάνει. Παιδιά, θυμάστε το λογάκι μου, τυχόν όμως την Τόλη. Ήταν κορίτσι. Αναπαύτηκε με ειρήνη. Αναπαύτηκε με ειρήνη, παιδιά. Και αυτό είναι το παιδιά, αύριο θα πάω την δρομή. Ναι, με τους προσκόπους, καλά καταλάβετε. Αν δεν καταλαβαίνετε, εντάξει. Γι' αυτό θα βγήσω παιδιά να κάνω βίντεο. Δεν θα κάνω βίντεο για σχεδόν 10 μέρες, γιατί τόσο θα είναι η δρομή μας. Παιδιά, αυτό είναι το βίντεο μας. Κάντε μου like αν σας άρεσε, υποστηρίξτε το κανάλι μου, πείτε στους φίλους σας για να μπουν αν σας αρέσει. Και κάντε μου subscribe, γράψτε μου στα comments οπωσδήποτε αν σας άρεσε το βίντεο, τι άλλο θέλετε να κάνω. Και αν σας άρεσε ο μηχανισμός το ρεύσαν και το πίσω εδώ πέρα την πόρτα βασικά. Αυτό είναι. Το ζυγάκι και αυτά. Αντίο.